Καλησπέρα σας. Σήμερα θα δείξουμε ένα βίντεο για βελτίωση παραδοσιακού τζακιού, ούτως ώστε με ένα πολύ μικρό budget να καταφέρουμε να βελτιώσουμε τη λειτουργία του τζακιού στο παραδοσιακό πέτρινο σπίτι, στο εξοχικό μας. Η ιδέα είναι απλή. Θα πρέπει να φέρουμε αέρα από κάποιο χώρο εξωτερικό της εστίας. Αυτό για να το επιτύχουμε έχουμε κάποιες επιλογές. Δεν γίνεται βέβαια σε όλα τα σπίτια αυτό το πράγμα. Στο συγκεκριμένο σπίτι είναι θετικό ότι υπάρχει κατόι και υπάρχει ξύλινο πάτωμα, από το οποίο μπορούμε να φέρουμε αέρα. Κάνουμε την υπόθεση ότι υπάρχει φυσικός ελκυσμός του αέρα και η ίδια η φωτιά τραβάει αέρα από την παροχή που τις έχουμε φτιάξει. Στο συγκεκριμένο τζάκι λοιπόν τι κάναμε? Σκάψαμε εδώ μέσα στη βάση, εδώ που βλέπετε αυτές τις χάρες. Από κάτω έχει μια τρύπα και έχουμε πάρει αεραγωγό. Είναι φι 12 αν θυμάμαι καλά, ο οποίος έρχεται εδώ και πάει κάτω. Έχουμε τρυπήσει το ξύλινο πάτωμα και φεύγει αρκετά κάτω και πηγαίνει στο υπόγειο, όπου κάνει αυτή τη στιγμή κρύο. Δεν υπάρχει κάποιο μηχανικό σύστημα. Ο ελκυσμός που γίνεται είναι καθαρά φυσικός. Βλέπουμε λοιπόν ότι εδώ πέρα ένα τζάκι το οποίο μόνιμα κάπνιζε, ήταν πρόβλημα. Έπρεπε πάντα να έχεις κάποιο παράθυρο ανοιχτό, με αποτέλεσμα από τη μία να ζεσταίνεσαι και από την άλλη να κρυώνεις. Ένα τζάκι το οποίο είναι βία να είχε μια απόδοση ένα 5%. Αυτή τη στιγμή η απόδοσή του να έχει ανέβει ας πούμε στο 15%. Θα το δοκιμάσουμε βέβαια και στα μεγαλύτερα κρύα, αλλά φαίνεται αυτή τη στιγμή το τζάκι να καίει με ζωηρή φλόγα, γιατί τραβάει αέρα, είναι ξεκάθαρο, φαίνεται δηλαδή από το πως κινούνται εδώ πέρα. Βλέπετε εδώ πως κινείται εκεί το, τι είναι αυτό από χαρτί, το αποκαΐδι, πως κινείται. Θα κάψουμε και την κάμερα. Λοιπόν, υπάρχει ένα ανωδικό ρεύμα αέρα που έρχεται από τον αεραγωγό που δείξαμε μόλις και υπάρχει μια ζωηρή φλόγα. Και βλέπουμε ότι το τζάκι τραβάει, δεν έχει μυρίσει καθόλου 2 μέρες τώρα, δεν μας δημιουργεί κανένα πρόβλημα και φαίνεται να ζεσταίνει. Προφανώς βελτιώσεις χρειάζονται, εννοείται. Πρέπει να μπει μια πλάτη εδώ πέρα. Ενδεχομένως πρέπει να μπει και κάποιο κλαπέτο στην καμινάδα, να μην χάνουμε πάρα πολύ θερμότητα. Όλα αυτά μπορούν να γίνουν σε δεύτερο χρόνο, αλλά το βασικό είναι ότι τουλάχιστον έχεις ένα τζάκι το οποίο δεν καπνίζει. Δεν καπνίζει και καίει με μια ζωηρή φλόγα. Είναι μια κατασκευή που μπορεί να την κάνετε και μόνοι σας, αγοράζοντας 10 πυρότευλα ας πούμε, το σωλήνα, τις χάρες, ένα σύνολο υλικών, λάσπη τώρα και τα σχετικά, ένα σύνολο υλικών γύρω στα 80 ευρώ. Εντάξει, τώρα πρέπει να έχετε και κάποια εργαλεία για χτισίματα, καλέμια, μυστριά, ιστορίες. Εντάξει, okay. Σε κάθε σπίτι ορεινό υπάρχουν αυτά τα πράγματα, κάπου έστω και πεταμένα κάπου σε κάποιο υπόγειο. Θα βρείτε κάποια εργαλεία να δουλέψετε. Τώρα αν δεν έχετε υπόγειο μπορεί να φέρετε αέρα απ' έξω, να τρυπήσετε. Τώρα να τρυπήσουμε πέτρινους τοίχους δύσκολο βέβαια, αλλά νομίζω ότι είναι μία μετατροπή
Μια παρέμβαση η οποία αξίζει τον κόπο δεδομένου του κόστους της. Αυτά και σας ευχαριστώ πολύ και γεια σας.